αν υπάρχουν κοινωνικές ανισότητες και οικονομικές. Όχι, όλα είναι τέλεια. Εγώ βλέπω ότι όλοι ζουν υπέροχα, όλοι έχουν τις ίδιες ευκαιρίες, παίρνουν παρόμοια αυτοκίνητα. Βασικά δεν είναι τα αυτοκίνητα, κάνουν την ίδια ποιοτική ζωή. Όλοι μπορούν να πιούν ένα καφέ στη φύση, μπορούν να ψωνίσουν τα βασικά από το σούπερ μάρκετ, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα από ό,τι βλέπουμε. Okay. Νομίζω αυτή είναι η πραγματικότητα. Ωραία. Τι πιστεύεις ότι είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα? Δηλαδή, αν μπορούσες να αλλάξεις ένα πράγμα, τι θα ήταν αυτό που θα άλλαζες? Το ένα πράγμα, στο πώς αντιλαμβάνεται ο κόσμος την κατάσταση. Αυτό είναι το πιο βασικό. Όλα ξεκινάνε από την αντίληψη που έχει ο κόσμος για το τι γίνεται στις μέρες μας, πώς επηρεάζεται. Δηλαδή το πιο σημαντικό είναι ότι είναι αποδέκτης, παίρνει άφιλτρα, ό,τι βλέπει στη μικρή του στη μεγάλη οθόνη. Είτε στο κινητό, είτε στα ρίλες, είτε στο TikTok κτλ. Οπότε τα ενστερνίζεται, τα κάνει κανονικότητα και τα βάζει στη ζωή του. Αυτό το κάνει να είναι σαν να είναι ένα μποτάκι το οποίο έχει σχεδιαστεί από κάποιους για να είναι το γρανάζι τους. Ότι δηλαδή έχει χαθεί αυτή η κριτική σκέψη. Τελείως.